Λες και δεν άλλαξε τίποτα στη ζωή μας αυτά τα χρόνια. Κάποιοι συνεχίζουν επίμονα το ίδιο πάντα έργο. Δεν μπορούμε να συνεχίσουμε έτσι. Μας χρειάζεται και μας αξίζει ένας εντελώς διαφορετικός Δήμος. Με αξίες και όραμα. Ο Δήμος μας να γίνει ασπίδα προστασίας του κάθε συμπολίτη μας στην κρίση. Στην πόλη μας και τα χωριά μας να βελτιώσουμε τη ζωή μας, να βελτιώσουμε την καθημερινότητά μας. Όλοι μαζί, ενωμένοι, με ήθος, εντιμότητα, δουλειά και διαφάνεια, να κάνουμε τη μεγάλη ανατροπή για την πόλη και τις ζωές μας.